περάσει πολλά χρόνια από την εποχή που είδαμε για πρώτη φορά στα ταμεία των μεγάλων σούπερ μάρκετ να σκανάρουν το barcode των προϊόντων. Ήταν μια μεγάλη αλλαγή, καθώς σε ένα μικρό χώρο υπήρχαν όλες τις πληροφορίες για ένα προϊόν και αυτές εμφανίζονταν στην οθόνη. Το barcode συνεχίζει να υπάρχει, αλλά πλέον η εξέλιξή του είναι το αποκαλούμενο QR code, δηλαδή ένα περίεργο σύμβολο το οποίο όμως περιέχει αρκετές πληροφορίες. Και δεν χρησιμοποιείται πλέον μόνο για να μπορεί ένας ταμείας να αναγνωρίσει ένα προϊόν, αλλά έχει αρκετές και ευρείες εφαρμογές. Και το μόνο που χρειάζεται είναι να σκανάρουμε ένα QR όπου και αν το βρούμε. Και για να το σαρώσεις, το μόνο που απαιτείται είναι να χρησιμοποιείς μια ειδική εφαρμογή που είναι διαθέσιμη σε όλα τα smartphones. Ή απλά να ανοίξεις την κάμερα του smartphone σου και να σκανάρεις με αυτήν. Και αμέσως έχεις πρόσβαση σε ουκολίγες πληροφορίες. Το QR code προκύπτει από τα αρχικά των λέξεων Quick Response. Χρησιμοποιείται για να αποτυπώσουμε με απλό τρόπο ψηφιακή πληροφορία και να δώσουμε μία εντολή που προκύπτει με το σκανάρισμα μέσω της κάμερας του κινητού τηλεφώνου. Σκανάρουμε το QR code και μπορούμε έτσι να ανοίξουμε ένα site ή να πάρουμε πληροφορία, για παράδειγμα στο χώρο των πληρωμών, να αντλήσουμε την πληροφορία που συνδέεται με το ποιον θέλουμε να πληρώσουμε, σε ποιο λογαριασμό. Όλη αυτή η πληροφορία να μεταδοθεί πολύ εύκολα και γρήγορα και άμεσα. Δεν έχουν περάσει παρά μερικά χρόνια από τότε που το QR χρησιμοποιείται κυρίως για να μπορέσει κανείς να έχει πρόσβαση στο σελίδες. Για παράδειγμα, σε αφίσες για συναυλίες υπήρχε ένα QR που θα μπορούσε κανείς να σαρώσει για να δει την ιστοσελίδα με τις πληροφορίες για τη συναυλία. Ή πάνω σε μια συσκευασία υπήρχε ένα QR που το σάρωνες και αποκτούσες πρόσβαση σε επιπλέον πληροφορίες. Αυτό ακόμη σημαίνει, αλλά πλέον έχουν περάσει σε ένα επόμενο στάδιο. Και μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα QR code πολύ απλά για να πληρώσεις ή για να μεταφέρεις χρήματα σε κάποιον φίλο σου. Σε αυτή την περίπτωση το μόνο που χρειάζεται είναι να δείξεις το QR code σου μέσα από την ειδική εφαρμογή του Iris, να τη σκανάρει ο φίλο σου και να μεταφέρεις τα χρήματα. Και γενικότερα υπάρχουν αρκετοί τρόποι προκειμένου να χρησιμοποιήσεις το QR για να ολοκληρώσεις μια συναλλαγή. Να χρησιμοποιήσουμε το QR code στην περίπτωση των πληρωμών. Έχουμε την ενσωμάτωση της πληροφορίας που αφορά την πληρωμή, τον αριθμό τραπεζικού λογαριασμού, το όνομα του παραλήπτη, εάν πρόκειται για μια μεταφορά χρημάτων. Όλα αυτά ενσωματώνονται μέσα στο QR code. Το QR code ουσιαστικά είναι η εξέλιξη του γραμμικού κώδικα. Οπότε η πληροφορία μεταφέρεται στη συσκευή μέσα από την οποία σκανάρουμε το QR code και έτσι γρήγορα μπορούμε να είμαστε σε ένα περιβάλλον πληρωμής. Συνήθως αυτό γίνεται μέσα από την τραπεζική εφαρμογή που μας δίνει τη δυνατότητα να σκανάρουμε ένα QR code, για παράδειγμα το QR code ενός εμπόρου που θέλουμε άμεσα να πραγματοποιήσουμε μια πληρωμή. Οι περισσότεροι θεωρούν ότι το QR μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο για online αγορές ή γενικότερα μόνο για συναλλαγές μέσω smartphone. Αλλά η πραγματικότητα είναι αρκετά διαφορετική. Και πλέον είναι εφικτό να χρησιμοποιείς το QR για να κάνεις αγορές ακόμα και σε φυσικά σημεία πώλησης και να πληρώσεις μεταφέροντας άμεσα χρήματα στο λογαριασμό του καταστήματος. Είναι μια διαφορετική εκδοχή της χρήσης του Iris και των άμεσων πληρωμών, αλλά εξαιρετικά πρακτική και χρήσιμη. QR code χρησιμοποιούνται παραδοσιακά και κατά βάση σε φυσικά σημεία πώλησης, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο για έναν έμπορο να δημιουργήσει ένα QR code με την πληροφορία που απαιτείται για να πραγματοποιηθεί μια συναλλαγή, να το εκτυπώσει, να το έχει αναρτημένο στο μπαμπρίζ του αυτοκινήτου ή στη βιτρίνα ή οπουδήποτε χρειάζεται για να έχει μια άμεση επαφή με τον πελάτη και ο πελάτης να σκανάρει το QR code με το κινητό του τηλέφωνο, να πάρει αυτή την πληροφορία, οπότε εισάγοντας και το ποσό της συναλλαγής, να πραγματοποιηθεί έτσι πολύ γρήγορα μια συναλλαγή, χωρίς να χρειάζεται να μεταφερθεί η πληροφορία μεμονωμένα, δηλαδή ο αριθμός λογαριασμού, το όνομα του εμπόρου και όποιο άλλο στοιχείο είναι απαραίτητο. Η χρήση του QR δεν περιορίζεται μόνο στις συναλλαγές ή στην πρόσβαση σε πλέον πληροφορίες. Σταδιακά θα δούμε και νέες εφαρμογές αξιοποίησης του QR σε τομείς όπως είναι τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να είμαστε και λίγο προσεκτικοί. Σήμερα βλέπουμε το QR code ως μια εξέλιξη του γραμμικού κώδικα. Θα πρέπει εδώ να πούμε ότι το QR code μπορεί να χρησιμοποιηθεί και κακόβουλα. Για παράδειγμα, είναι ένας απλός και φυσικός τρόπος να διασπείρει κακόβουλο λογισμικό τυπώνοντας QR code, τα οποία μπορεί να αναρτήσει οπουδήποτε, από τη στάση των λεωφορείων μέχρι τους τοίχους μιας γειτονιάς και παρασύροντας τους χρήστες να σκανάρουν αυτό το QR code, λέγοντας για παράδειγμα ότι σκάναρε εδώ αυτό το QR code για να έχει δωρεάν πρόσβαση στο ίντερνετ, ουσιαστικά να οδηγήσει τη συσκευή να εκτελέσει μια ενέργεια λήψης ενός κακόβουλου λογισμικού, κακόβουλου κώδικα.
Αυτό είναι μία χρήση, είναι η πιο απλή και φυσικός τρόπος για να κάνεις σε εισαγωγικά hacking στο φυσικό κόσμο. Η εξέλιξη είναι κυρίως εφαρμογή σε άλλα πεδία. Για παράδειγμα, στον χώρο των εισιτηρίων είναι μια πολύ συνηθισμένη εφαρμογή, όπως σκανάροντας QR code έχουμε, ή αντί για ένα εισιτήριο μπορούμε να σκανάρουμε ένα QR code. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι η γέννηση ενός QR code είναι κάτι πολύ εύκολο για όλους. Είναι δωρεάν και έτσι μπορούμε να μεταφέρουμε την πληροφορία από το αναλογικό περιβάλλον στο ψηφιακό. Το QR είναι μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα τεχνολογία με χρήση που επεκτείνεται διαρκώς. Ξεκίνησε από την παροχή πρόσβασης σε πληροφορίες, αλλά πλέον έχει επεκταθεί και στον τομέα των πληρωμών. Και δεν αποκλείεται στο προσεχές μέλλον να δούμε το QR να χρησιμοποιείται ευρέως σε διάφορους τομείς της καθημερινότητάς μας. Άλλωστε, είναι κάτι που έχουμε ήδη δει να γίνεται σε άλλες περιοχές του πλανήτη και δει στην Ανατολική Ασία. Η δημοτικότητα του QR αυξάνεται διαρκώς και θα δούμε σταδιακά όλο και περισσότερες χρήσεις στην καθημερινότητά μας.